Θα το βάλω εγώ, το στείλω. Εγώ μα θα ψηφίσω λόγω για αυτό το λόγο. Έτσι στην αργοναυπία δεν γίνεται τώρα, άμα θέλεις να μάθεις. Από πηγές έχω μέσα, πηγές πολλές. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Κόμπου φουλ. Κόμπου φουλ. Τι γίνεται? Αυλή αυτή. Αυτό λέει. Εγώ λέω να στηρίξουμε Πασόκ, ρε φίλε. Ποτέ φίλε Πασόκ, ποτέ εγώ δεν ψηφίζω ποτέ Πασόκ. Εγώ είμαι Πασόκασης. Αποστόλη, γιατί καλά δεν πήγαινε το Πασόκ, ρε φίλε. Καλά δεν πήγαινε το Πασόκ. Τι λες μωρέ, με το Γιώργο τον Παπατρέου τώρα, δηλαδή θέλει να τον πιάσουμε τον υπουργό σου παραγωγής. Να δουλεύεις. Μια φορά ήταν ρε φίλε ο Παπατρέου, ο Ανδρέας ο Παπατρέου. Επί Ανδρέα Παπατρέου δεν ήταν σε φωτιά. Τώρα δεν υπάρχει. Κάποτε εντάξει ήτανε. Τώρα τι κάνουμε, τώρα πάει η Ελλάδα μπροστά, προχωράει. Με τον κόλλο όμως. Βέβαια πες της Βάσος να μας ανοίξει τη φωνή και να φέρει την πύρα το... Και το ιόδιο. Πού είσαι Τσέλσι, Μεξής. Πώς πάτε, δεν πάτε καλά, πάτε και έχει παράπονα λέει πολλά. Ρε να φωνή. Δώσε. Για το θέμα εκπαίδευση της Ευρώπης. Ρε να, Αυτοδυναμία θα βγάλουμε. μια πύρα και παρατάκια. Μαλάκα, θα πέσει η κυβέρνηση όμως, Στον παπά στην κυβέρνηση με την αντίθεση. Θα έχουμε δεύτερη με μαλάκα. Δεν θα σου πω εγώ τι σενάριο θα γίνει. Πανψηφίδα τι θα γίνει. Βελιγραδίου εκεί. Το 42%.